Έξωση από τα δωμάτια που διαμένουν στις εστίες της Πανεπιστημίου Πόλης Γάλλου, χωρίς να τους δίνεται η δυνατότητα να υποβάλουν νέα αίτηση, καταγγέλει ο Σύλλογος των Εστιακών Φοιτητών ότι κάνει πριτανία του Ιδρύματος σε δεκάδες συμφοιτητές τους, που τον περασμένο Ιούνιο, μη έχοντας την οικονομική δυνατότητα να μείνουν αλλού, αρνήθηκαν να παραδώσουν τα κλειδιά των δωματίων τους. Οι φοιτητές ισχυρίζονται πως αυτό συμβαίνει κάθε καλοκαίρι, αδιαφορώντας η Πρετανική Αρχή για τις συνέπειες. Ισχυρίζονται ότι μας βγάζουν το καλοκαίρι εδώ και 3-4 χρόνια για να ανακαινήσουν τα δωμάτια δήθεν. Η πραγματικότητα τη βλέπετε μόνοι σας, τα δωμάτια είναι σε άθλια κατάσταση. Βγαίνουμε από τα δωμάτια μας για 2 μήνες, γιατί τα δωμάτια νοικιάζονται. Όταν η φοιτήτριά μας, για παράδειγμα, ρώτησε πού θα πάνε οι εστιακοί που διώχνεται, η απάντηση από εργαζόμενη της Μέρινας ήταν να πάνε στην εκκλησία να ζητήσουν άσυλο. Μας λένε ότι εμείς σκεφτόμαστε να γυρίσουμε πίσω στα σπίτια μας, στις οικογένειές μας, να διακόψουν τις σπουδές τους, με ό,τι επίπτωση θα έχει αυτό στη ζωή τους γενικότερα. Δεν είναι σίγουρο ότι ένα παιδί που μπήκε τη μια χρονιά θα είναι και την άλλη. Αυτό μπορώ να καταλάβω ότι δημιουργεί πρόβλημα στα παιδιά. Έτσι. Αλλά εμείς πρέπει να λειτουργήσουμε με βάση του κανονισμού και πρέπει να βλέπουμε όλα τα παιδιά το ίδιο. Ο Χαράλαμπος Συγκυρίδης από τη Δράμα είναι ένας από τους φοιτητές του Τμήματος Κοινωνιολογίας που διαμένει στις εστίες της Πανεπιστημίου Πόλης Γάλλου. Για τον ίδιο είναι εξαιρετικά δύσκολο, όπως λέει στην Κρήτη TV, να πηγαίνει φέρνει τα πράγματά του από τη μία άκρη της Ελλάδας στην άλλη. Ενώ η Διόνη Πούλου, που κατάγεται από τη Βιωτία και σπουδάζει στο Ρέθυμνο, αισθάνεται τυχερή που φέτος εξασφάλισε ένα μικρό δωματιάκι στις εστίες, αν και αρκετά δωμάτια βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Κουβαλάω τα πράγματά μου κάθε καλοκαίρι μέχρι τη Δράμα, μέχρι τον Ευρωκόπη επιμένω, που είναι δύσκολο, είναι οικονομικά ανσύμφορο να κουβαλάμε τα πράγματά μας μέχρι εκεί. Οι οικογένειές μας, ενώ καλά-καλά δεν μπορούν να συντηρηθούν οι ίδιες και να ανταπεξέλθουν στα βασικά, καλούνται να συντηρούν και ένα παιδί, έναν φοιτητή ή και περισσότερους εκτός της πόλης διαμονής τους. Οι εστιακοί φοιτητές καταγγέλνουν επίσης ότι πέρα από τον εφιάλτη της στέγασης σε μια πόλη όπως το Ρέθυμνο που τα ενίκια είναι εξωφρενικά, τώρα αντιμετωπίζουν και πρόβλημα σύτησης. Αδιαφορούν για το αν θα εξοντωθούμε φυσικά στην ουσία. Βλέπουμε μια άσχημη συμπεριφορά πάντα απέναντί μας όταν δεν είναι μπροστά οι κάμερες. Όταν είναι μπροστά οι κάμερες, μας λένε και παιδάκια. Βάσει του κανονισμού του Πανεπιστημίου Κρήτης, οι αιτήσεις για τους δικαιούχους στέγασης αξιολογούνται κάθε χρόνο και ανάλογα τα μόρια που συγκεντρώνουν παίρνουν το πράσινο φως για ένα κεραμίδι στις εγκαταστάσεις του Πανεπιστημίου. Αυτή την ώρα στην Πανεπιστημίου Πολυγάλου και στο Ξενία Ρεθύμνου, οι κλίνες που διατίθενται για τη διαμονή των φοιτητών είναι περίπου 280 και 60 αντίστοιχα, ενώ αυτό που θα δώσει πραγματική ανάσα θα είναι οι 3.000 νέες εστίες που θα δημιουργηθούν σε Ρέθυμνο και Ηράκλειο μέσος ΔΙΤ. Έπρεπε να υπάρχουν ήδη. Όταν θα γίνουν οι εστίες, το πράγμα θα γίνει πολύ καλύτερο. Τώρα δυστυχώς πρέπει να πορευτούμε με τη δυναμικότητα που έχουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο.